Με εξητάρουν. Αυτό είναι ποιηματάκι, δεν είναι τραγούδι. Το τραγούδι θέλει ρεφρέν, κουπλέ. Ρεφρέν, κουπλέ. Ρεφρέν, κουπλέ, κουπλέ, ρεφρέν, κουπλέ, ρεφρέν, κουπλέ. Οι Κινέζοι είναι πιο γρήγοροι, Δεν μπορείς να συγκρίνεις. Οι Αλβανοί κάνουν βαριά δουλειά. Ελληνικές σεμές με δοκάρ 10 ευρώ. Ghost Rider, motorcycle hero. Μαρίνα. Ξανά. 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 Ξανά. Μαρίνα.